Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Είμαι ο Νικόλας και αυτή τη στιγμή παρακολουθείτε το κανάλι The Super NM. Επόμενο part για την ανακατασκευή του εξάβολτου, του Honda. Σε αυτό το βίντεο επιτέλους ξεκινάμε να δέσουμε το μοτέρ, να πούμε κάποια πραγματάκια. Αφού πληθεί και όλα τα σχετικά, θα τα πούμε. Είχαμε πει ότι θα γίνεται σε πιο γρήγορη ροή γιατί πρέπει να αλλάξει χέρια το μηχανάκι. Αλλά για το μοτέρ θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να τα πούμε αναλυτικότατα, να τα εξηγήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε και ό,τι χρειαστείτε μπορείτε να στέλνετε μηνύματα φυσικά. Οπότε πάμε στο βίντεο να δούμε το μοτέρ, πώς θα δεθεί. Στην αρχή τα κάρτερ και μετά κυλινδροκεφαλές. Λοιπόν, είχαμε δείξει σε ένα προηγούμενο βίντεο πώς είχαμε πλύνει τα κάρτερ και πώς είχαμε τοποθετήσει το σασμάν. Το είχαμε μοντάρει βάσει του βιβλίου που έχουμε εδώ πέρα στο βάθος. Και αφού έχουμε κουμπίσει στο ένα κάρτερ το σασμάν, πάμε τώρα να προχωρήσουμε ώστε να κλείσουμε τα κάρτερ. Φύγαμε. Λοιπόν, τώρα θα τοποθετήσουμε τον άξονα της μανιβέλας. Όπως είχαμε πει, λάδι, παντού λάδι. Στην ουσία μέχρι στο πρώτο ξεκίνημα, μέχρι η αντλία να φέρει λάδια, να υπάρχει λίπανση, έτσι δεν είναι? Έτσι. Ωραία. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα έχουμε δείξει σε πολύ παλιό, σχετικά παλιό βίντεο, πώς είχαμε κάνει την ευθυγράμμιση στροφάλου και το πώς περνάγαμε το γραναζάκι, την ευθυγράμμιση του με ένα χειροποίητο εργαλείο. Δεν θα το ξαναδείξουμε αφού το έχουμε δείξει. Το πέρασμα της μπιέλας τώρα λίγο δύσκολο να το κάνει ο καθένας μόνος του γιατί θέλει και πρέσα. Οπότε στην ουσία πάει σε μηχανουργό. Εντάξει, εμείς το βάλαμε εδώ. Πάει σε μηχανουργό, έρχεται έτοιμος ο στρόφαλος με την μπιέλα περασμένη και ευθυγραμμισμένος. Άρα κατευθείαν τον περνάμε μέσα. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ. Βουλώνουμε το τρυπάκι αυτό. Βουλώνουμε το τρυπάκι. Και βλέπουμε εδώ ότι φέρνει κανονικά λάδι. Άρα η μπιέλα μας λαδώνεται κανονικά. Βέβαια. Ωραία. Έτοιμος ο στρόφαλος. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, βλέπετε εδώ. Πάρα πολύ σημαντικό, μην ξεχνάμε ποτέ τους οδηγούς. Ένας και ο δεύτερος εδώ πέρα. Είναι όλο το κεντράρισμα του μοτέρ. Πάμε τώρα να βάλουμε τη φλάτζα μας, ώστε να κλείσουμε τα κάρτερ. Εμείς τώρα θα προτιμήσουμε απλά να τη λαδώσουμε, διότι πολλές φορές όταν ανοίγουμε, βλέπετε εδώ τα κάρτερ είναι πάρα πολύ καλές οι επιφανίες τους. Οπότε θα βάλουμε την φλάτζα με λάδι, άρα η φλάτζα θα μαλακώσει και θα καλύψει όλα τα κενά. Σε περίπτωση μοτέρ που έχει πάρα πολλές γρατζουνιές εδώ πέρα, θα υπάρχει ένα ψηλό θεματάκι, ίσως χρειαστεί να βάλουμε λίγο φλατζόκολα ώστε να καλύψει εκεί κάποια παραπάνω κενά. Τώρα όμως που είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση θα βάλουμε λάδι ώστε εάν σε βάθος χρόνου, μετά από χρόνια, αυτό το μοτέρ λυθεί για οποιοδήποτε λόγο, να μπορεί να φεύγει η φλάτζα αρκετά εύκολα. Παίρνουμε τη φλάτζα, να κουμπάμε πάνω στην επιφάνεια αυτή, μπόλικο λάδι. Βλέπετε εδώ. Και το πασαλίφουμε να πάει παντού ομοιόμορφα στη φλάτζα. Αρκετό να ποτίσει η φλάτζα. Αφού έχουμε λαδώσει πολύ καλά τη φλάτζα,
Την παίρνουμε και την τοποθετούμε πάνω στην έδρα της. Τσεκάρουμε από τα παντού ομοιόμορφα. Βλέπετε εδώ. Και αφού κόψουμε εδώ το περισσευόμενο κομμάτι που είναι για να μην ανοίγει η φλάτζα στη συσκευασία της, τοποθετούμε από πάνω κανονικά το στην ουσία αριστερό κάρτερ. Ένα λεπτάκι. Με υπομονή. Εδώ έχει μια φωλιά που το εξήγησε. Λοιπόν, εδώ στη φωλίτσα αυτή φέρετε. Θα έρθει να μπει Θα μπει αυτό εδώ. της μανιβέλας. Θα την ώρα που το τοποθετούμε. Θα το δούμε. Να πάει στη θέση του. Ωραία. Κούμπωσε κουτί. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Ωραία. Έχουμε απλά κουμπίσει εδώ τις βίδες και είμαστε έτοιμοι για βίδωμα. Απλά θέλω να φέρω κάτι. Πολλοί μας είπατε να βάλουμε τις οκτάρες στις βίδες που είχαν τα 12 βόλτα, που είχαν τα GLX και πάει λέγοντας. Απλά ο μόνος λόγος, δεν αμφισβητούμε, όντως ισχύει ότι θα σφίξει πολύ καλύτερα. Απλά ο μόνος λόγος που το κρατάμε τώρα έτσι και βάζουμε τις βίδες της μαμά είναι λόγω γνησιότητας. Αυτό ήθελα να φέρω. Πάμε στο σφίξιμο. Από 2-3 πραγματάκια. Στο κέντρο και έτσι. Άρα, από εδώ, εδώ. Πριν τις βιδώσουμε όλες, για πες τώρα πώς, τη σειρά ακριβώς που τις έκανες. Βασικά όταν έχουμε κάτι μακρόστινο, όπως είναι τώρα αυτός ο κινητήρας, πάντα ξεκινάμε από κεντρικά, να σφίγγουμε όσο μπορούμε προς το κέντρο και μετά φεύγουμε χιαστά προς τις άκρες. Ωραία. Είναι βασικό αυτό στο να πατήσει σωστά όλο γύρω-γύρω. Αφού τις πατήσουμε και σφίξουν όλες στο ίδιο περίπου, με την ίδια περίπου δύναμη, μετά μπορούμε να τις τσεκάρουμε στη σειρά τους για να δούμε μήπως έχουμε ξεχάσει καμία. Βασικά ξεκινάμε από το κέντρο και μετά σφίγγουμε χιαστά. Ωραία. Και έχετε το καπάκι και είμαστε σίγουρα ότι έχει πατήσει σωστά και ότι έχει σφιχτεί σωστά. Και πολύ βασικό στο τέλος να τις τσεκάρουμε αν έχουν σφίξει όλες. Τώρα εγώ απλά τις έχω πατήσει. Δεν έχω αρχίσει να σφίγγω ακόμα. Λοιπόν, τώρα θα αρχίσουμε να σφίγγουμε. Αυτό το τελαράκι μας βοηθάει γιατί οι άξονες κάτω κοντράρουμε στις τρύπες Σχολιάζουν, ναι. και δεν μας αφήνει να μας γυρνάει το μοτεράκι δεξιά-αριστερά. Άρα μπορούμε να έχουμε και ένα πιο στιβαρό σφίξιμο. Παρ' όλα αυτά μπορεί να γίνει
και εδώ ένα αξιοπρεπές σφίξιμο. Ναι, μεν κατσαβιδόβιδα, αλλά μπορεί κάτι. Θα σφίξει πολύ κομπλέ. Εντάξει, και η εταιρεία δεν το έχει βγάλει τυχαία. Όχι, μια χαρά σφίγγει. Βοηθάει και αυτό. Καλά, ναι. Αν σφίξεις με κατσαβίδι είναι αλλιώς. Τώρα τις πάρω μια στη σειρά. Για να τσεκάρουμε ότι έχουν σφίξει όλες. Ωραία. Τέλεια. Αυτός λοιπόν ήταν ο τρόπος που κλείσαμε τα κάρτερ. Βλέπουμε δουλεύουν όλα, άψογα. Όλα μια χαρά. Όλα τέλεια. Λοιπόν, αφού κλείσαμε και τα κάρτερ του μοτέρ μας, πάμε να δούμε τι θα χρειαστεί η καμπάνα μας και επαναρχόμαστε σε ένα νέο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε στην ουσία την επισκευή της. Ό,τι χρειάζεται θα μπει καινούριο κανονικά. Είναι μια ασφάλεια μεγάλη. Πια με βοήθεια ενός κατσαβιδάκι. Το βγάζω. Επίσης εδώ αυτό που βλέπω είναι ότι η δίσκη είναι ολοκαίνουργη. Θυμάστε που λέγαμε ότι κάποιος το επισκεύασε. Άρα η καμπάνα έχει πειραχτεί και έχουμε καινούργια Βέβαια δισκάκια. δεν θα μείνουμε σε αυτό εμείς, θα δούμε μήπως θέλει και κάτι άλλο η καμπάνα μας. Να. Το οποίο δεν το προσέξαμε. Γιατί είχαμε βρει πολλά σφάλματα, αν θυμάστε. Στο λύσιμο ναι, ήταν αρκετά. Οπότε στο δέσιμο θα εξηγήσουμε και λίγο πιο αναλυτικά τι παίζει το κάθε μέρος της καμπάνας, από τι αποτελείται. Γιατί εντάξει, μπορεί μερικοί να χρειάζεται να δουν και αυτό το βίντεο. Ανθρώπινο είναι. Ωραία. Σίγουρα εδώ έχει κάτι κυλινδράκια. Να. Εδώ μέσα άμα τη λύσουμε αυτή, Παίρνουμε τα κυλινδράκια στο χέρι. δίνοντας τα 4 βιδάκια αυτά, βγαίνει αυτό το εσωτερικό και έχει μέσα 4 ελαττήρια. Να. Αυτά τα βγάζουμε και τα αλλάζουμε. Θα το δείξουμε όταν δείχνουμε το μοντάρισμα της καμπάνας. Για να το δουν τα παιδιά ολοκληρωμένο. Να. Το σίγουρο είναι ότι από την καμπάνα κοιτάμε βασικά τη φθορά των δίσκων, βασικό, και μετά για να αποφύγουμε τα πατιναρίσματα θα πρέπει με ένα χάρακα πάρα πολύ ίσιο να πατάει τέλεια. Εάν δηλαδή πετσικάρει αυτό στο έτσι και δεν κάνει καλή εφαρμογή, θα έχουμε πατινάρισμα. Και σε αυτό και σε αυτό, σε αυτή την πλακίτσα. Δηλαδή βασικά θα πρέπει λύνοντας την καμπάνα να βάζουμε ένα χάρακα πάνω και να βλέπουμε να εφαρμόζει τέλεια σε όλες τις πλευρές. Είναι πολύ βασικό. Οποιαδήποτε παραμόρφωση και να δείτε, το πετάτε και βάζετε άλλο. Θα το ψάξουμε εμείς λίγο περισσότερο. Τώρα σας το δείχνω τελείως
στα γρήγορα. Όταν θα έρθει η ώρα να μοντάρουμε την καμπάνα μας, τότε θα τα δούμε με πιο πολύ λεπτομέρεια. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Και μια τελευταία ερώτηση, η οποία είναι, να την πούμε, μου είχε στείλει ένα παιδί μήνυμα. Αλλάζοντας τα ελαττήρια εδώ πέρα, Ναι. βάζοντας τα πιο σκληρά, τι αλλάζει? Που λένε, ας πούμε, πουλάνε σκληρά ελαττήρια, ας πούμε, για καμπάνα. Στην ουσία πιέζει πιο δυνατά, πιο σφιχτά τους δίσκους. Άρα αποφεύγουμε κάποια πατιναρίσματα. Βέβαια. Εντάξει. Ωραία. Οπότε λύθηκε και αυτή η απορία. Ναι. Αυτά. Οπότε είδαμε τι χρειάζεται η καμπάνα. Εντάξει, δίσκους θα βάλουμε καινούργιους, να αφήσουμε αυτούς. Ή θες να βάλουμε τους ίδιους? Θα δούμε. Ό,τι χρειαστεί αλλαγή. Θα τα μετρήσουμε. Θα τα μετρήσουμε όλα, ναι. Οπότε ό,τι χρειαστεί αλλαγή θα έρθουμε σε επόμενο βίντεο να δείτε τι θα μπει καινούργιο αναλυτικά βήμα-βήμα, ώστε να δείτε κι εσείς πώς μπορούμε να μοντάρουμε ξανά σωστά την καμπάνα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα με το δέσιμο των κάρτερ και το λύσιμο της καμπάνας. Θα επανέλθουμε με νέο βίντεο και για το μοντάρισμα της καμπάνας, και αφού βαφτεί ο κινητήρας θα μπει η μηχανή πάνω στη βάση του κανονικά, και εκεί πάνω θα κάνουμε πάλι βίντεο που θα δέσουμε το κυλιδροπίστωνα. Αυτά για σήμερα. Γεια σας. Αν έχετε καμιά απορία, παιδιά, ό,τι χρειαστείτε, στον Νικόλα, και θα σας βοηθήσουμε. Ναι. Γεια σας.